σαν... εντάξει, σαν τώρα έχω από Ρωσία, έχω από Καναδά, έχω... Η ιστοσελίδα σας είναι ενημερωμένη και μπορείτε να σας βρουν άμεσα από τη σελίδα, ναι? Ναι. Όχι, είναι... νομίζω κάπου χρειάζεται λίγη βελτίωση με το page μας για τις κρατήσεις. Αλλά συνεργαζόμαστε και με άλλα. Με συγχωρείτε ένα λεπτό να πάω. Ελάτε λίγο πίσω μου.